sportbet.gr. Χαμός! Πάμε! Δώσε! Πάει, έσβησε. Λοιπόν, παιχταράδες μου. Ωραία, πούς θα πνιγούμε. Ωραία, πούς. Λοιπόν, sportbet.gr. Και σήμερα εδώ, όπως κάθε Σάββατο, 3 ματσάκια, τα 2 με μεγάλες αποδόσεις. Το ένα, Χιλή, πρώτη η Εσπανιόλα, 2.30 ο Άσος με την Τζίλε, επειδή είναι ντέρμπι στην πρωτεύουσα. Άσος Εσπανιόλα που πάει καλά και είναι πρώτη, κυνηγάει το πρωτάθλημα, 2.30 ο Άσος με την Τζίλε στη Χιλή. Ουντινέζε, Νάπολη, Άσο Χ, διπλή ευκαιρία. 1 Χ, διπλή ευκαιρία, Άσο Χ, διπλή ευκαιρία στο 2.15. Ουντινέζε με την Νάπολη. Δυσκολεύεται η Νάπολη στα εκτός έδρας. Θεωρώ ότι μπορεί να γίνει η γκέλα. Αξιόπιστη Ουντινέζε στην έδρα της. Στο Φρίουλι την έχει την μπομπίτσα. Και τρίτο ματσάκι, Everton, Άσος στο 1.55 με τη Swansea. Καλή ομάδα η Everton, ειδικά στο Goodison Park. Ποντάρουμε στον Άσο στο 1.55. Τα 3 ματσάκια στο sportbet.gr με τους μεγαλύτερους και τους κορυφαίους. Μπείτε όλοι στο sportbet.gr για να δείτε τι χαμός γίνεται εκεί και ποιοι γράφονται. Για να μείνετε και εσείς ενημερωμένοι όσο πιο καλά γίνεται στον κόσμο του στοιχήματος. Χαμός σήμερα από τα παιχνίδια στο κουπόνι μας. Πάμε παιχταράδες μου! Δώσε!